Έφτασε η αγαπημένη μου μέρα του χρόνου, αυτή που στολίζουμε το σπίτι μας με χριστουγεννιάτικα. Αυτό εδώ πέρα που βλέπεις είναι το χριστουγεννιάτικο δέντρο που μόλις πήραμε και τα φωτάκια. Πάμε να κατεβάσουμε τα στολίδια και πάμε να στολίσουμε μαζί. Ανυπομονώ. Πριν σου δείξω το δέντρο, θέλω να μου σχολιάσεις γρήγορα στα σχόλια τι χρώμα δέντρο πιστεύεις ότι πήραμε. Χιονισμένο λευκό ή πράσινο, να δω ποιος θα πέσει μέσα. Λοιπόν, το πρόβλημα που λέτε είναι ότι δεν ξέρω πού θα μπει το δέντρο, καθώς το σαλόνι μας είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν υπάρχει λίγος χώρος να μπει εκεί πέρα. Ιδανικά ήθελα να το βάλω δίπλα από την τηλεόραση, αλλά εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο εκεί πέρα, είναι η κάβα, οπότε θα την κρύβει και είναι η μπαλκονόπορτα, οπότε δεν θα χωράμε. Εδώ πέρα δεν υπάρχει χώρος να μπει. Και εδώ πέρα γίνεται ένας χαμός, μην βλέπεις το χαμό. Δεν ξέρω πραγματικά πού θα μπει το δέντρο. Κάπου θα το χώσουμε σε κάποια γωνιά, πιστεύω, αν και είναι μεγάλο. Και από εδώ είναι ο Prince. Δεν ξέρω αν σας τον έχω ξαναδείξει. Prince, θα στολίσουμε μαζί. Θα στολίσουμε μαζί φέτος, ναι. Πάμε να δούμε πού θα χωρέσει το δέντρο. Εννοείται στο στολισμό θα βοηθήσει το αγόρι μου και θα περιμένω και τους γονείς μου. Βασικά η μαμά θα βοηθήσει λίγο με το στολίδι γιατί είναι ειδική σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να δεις τι δέντρο πήραμε? Για όσους είπαν χιονισμένο, πήραμε όντως ένα τέλειο χιονισμένο δέντρο. Ανυπομονώ να το δείτε ολοκληρωμένο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να το στείνουμε. Πού θα το στήσουμε? Πού λες να το στήσουμε? Πολύ καλή ερώτησή σου. Δύσκολη ερώτηση αυτή. Έχει πολύ ωραίο κλαρί, πραγματικά. Θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Το απαραίτητο για να στολίσεις δέντρο είναι αυτό. Χριστουγεννιάτικη μουσική και τώρα μπορούμε να αρχίσουμε. Τελικά θα αφαιρέσουμε αυτήν εδώ την κάβα για να μπει το δέντρο σε αυτήν εδώ τη γωνία, γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση. Πάλι καλά, είναι σερταρωτή και βγαίνει. Το χειρότερο κομμάτι είναι να ανοίγεις τα κλειδιά. Καταρχάς το σπίτι γίνεται χάλια και κατά δεύτερον είναι βαρετό. Λοιπόν, μόλις ετοιμάσαμε το δέντρο, ανοίξαμε όλα τα κλαδιά. Κάπως έτσι είναι. Αυτό το δέντρο επιλέξαμε. Νομίζω είναι η καλύτερη επιλογή που μπορούσαμε να κάνουμε. Είναι 2 μέτρα και 10 εκατοστά περίπου. Και εννοείται πήραμε χιονισμένο. Πείτε μου πώς σας φαίνεται σαν δέντρο. Λοιπόν, λαμπάκια πήραμε αυτά εδώ, 1200. Είναι μια σειρά. Θερμά λευκά LED, σταθερά, και πήραμε και αυτά εδώ που κάνουν το εφέ του χιονιού. Δεν ξέρω πώς θα μπουν πάνω στο δέντρο, θα το δούμε. Φέτος που λέτε, αποφασίσαμε να στολίσουμε πολύ νωρίς, τη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου για την ακρίβεια, καθώς αρχές Δεκέμβρη θα φύγουμε ένα πολύ μεγάλο ταξίδι στην Αμερική, όπου και θα κάτσουμε 2 εβδομάδες, γι' αυτό και είπα να χαρούμε το σπίτι στολισμένο. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Πάμε. Α, καλά, εντάξει. Νομίζω πήραμε το πιο ωραίο δέντρο, πάρα πολλά λαμπάκια. Αυτά είναι 1200 λαμπάκια. Και πάμε να το στολίσουμε. Κάτω από το δέντρο βάλαμε αυτά τα 2 πανάκια και θα τυλίξουμε τώρα και τα λαμπάκια. Λοιπόν, αφού βάλαμε το δέντρο στη σωστή γωνία, πάμε να το στολίσουμε. Τα στολίδια που έχουμε είναι κυρίως καφέ, χρυσά, λευκά και μπέζ. Οπότε αυτά εδώ. Πάμε να δούμε πώς θα γίνει. Εσείς πότε στολίζετε συνήθως στο σπίτι σας? Περιμένω να μου πείτε στα σχόλια, Νοέμβριο ή Δεκέμβριο. Τελειώσαμε από όλες τις μπάλες, κάπως έτσι δείχνει τώρα το δέντρο. Και τώρα θα βάλουμε αυτά εδώ και κάποιες κορδέλες για να ολοκληρωθεί. Και το αστέρι. Αν και το δέντρο και τα λαμπάκια είναι καινούρια, τα πήραμε φέτος δηλαδή, όλα τα υπόλοιπα στολίδια που έχουμε βάλει πάνω στο δέντρο είναι από το περσινό μας δέντρο. Η αλήθεια είναι ότι μου άρεσε πάρα πολύ και πέρσι το δέντρο μας, οπότε είπα να μην αλλάξω τα χρώματα και έτσι χρησιμοποίησα τις ίδιες μπάλες σε καφέ και λευκές αποχρώσεις. Τελευταία θα μπουν και αυτά εδώ που τα ξεχάσαμε. Έχουν κλιπάκια αυτά, οπότε μπαίνουν πάνω στο δέντρο έτσι. Είσαι έτοιμος? Εσύ? Λοιπόν, το τελικό, το αστέρι, δεν έκανες και πολλά βέβαια, αλλά θα βάλεις τουλάχιστον το αστέρι. Ισχύει. Μπορείς? Τι είναι αυτό? Ίσιο βάλει το, ναι. Ίσιο προς τα εμάς ή στον κόσμο? Προς τα δω. Α, προς τα εκεί, έτσι. Αυτό το φάσαι, αυτό το θες εγώ μου. Τέλεια, στο εκεί να κάτσει όμως, καλά. Έγινε. Ωραία. Έγινε. Τέλειο. Θα κάτσουμε 1 ώρα λογικά μέχρι να μπορέσει να το στερεώσει. Εκεί. 2 hours later. Έλα.
Εκεί, τέλεια. Θα το κρατάς, έχεις το χέρι σου να το κρατάς μόνιμα. Μια χαρά είναι. Τέλος, αφού το έχουμε στολίσει, θα βάλουμε και κάποια διακοσμητικά που έχουμε, τα οποία θα μπουν κάτω από το δέντρο. Έχουμε αυτά εδώ. Πολλά έχουμε πάρει τελικά, μια χαρά. Μία μέρα μετά λοιπόν ολοκληρώθηκε το δέντρο μας, κάναμε κάποιες τελευταίες μικρές αλλαγές. Για την ακρίβεια προσθέσαμε αυτούς εδώ τους γιόγκους, τους οποίους τους έραψε η μαμά μου. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα βγήκε πάρα πολύ ωραίο, γέμισε και όλο το δέντρο, οπότε τώρα είναι πανέτοιμο. Να ευχηθώ λοιπόν και εγώ μέσα από την καρδιά μου καλά Χριστούγεννα σε όλους, καλά στολίσματα σε όλους. Εύχομαι να φτιάξετε το δέντρο που ονειρεύεστε, να φτιάξετε ένα δέντρο το οποίο κάθε φορά που το κοιτάτε γεμίζετε χαρά και ζεστασιά. Εννοείται να το στολίσετε με ανθρώπους που αγαπάτε και σας αγαπούν, γιατί αυτές τις στιγμές είναι που μας μένουνε. Και εμένα είναι η αγαπημένη μου στιγμή του χρόνου όταν μαζεύαμε με τους ανθρώπους που αγαπώ και στολίζουμε το δέντρο. Το αποτέλεσμα σίγουρα με δικαιώνει. Σε επόμενα βίντεο θα σας κάνω και κάποιο home tour, να σας δείξω όλο το σπίτι αναλυτικά και έρχεται και ένα ταξίδι υπερατλαντικό, στο οποίο θα ανέβουν πάρα πολλά βίντεο. Οπότε για να μείνεις συντονισμένος, κάνε ένα like, ένα subscribe και καμπανάκι και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Φιλιά!